Αγία Άννα, 26.334 στρέμματα καμένων εκτάσεων. Κανένας νεκρός. Βασιλικά, 30.536 στρέμματα καμένων εκτάσεων. Κανένας νεκρός. Βουτά, 30.716 στρέμματα καμένων εκτάσεων. Κανένας νεκρός. Κερασιά, 21.574 στρέμματα καμένων εκτάσεων. Κανένας νεκρός. Κουρκουλή, 34.244 στρέμματα καμένων εκτάσεων. Κανένας νεκρός. Λίμνη, 31.628 στρέμματα καμένων εκτάσεων. Κανένας νεκρός. Ροβιές, 54.842 στρέμματα καμένων εκτάσεων. Κανένας νεκρός. Τον Αύγουστο του 2021 κάηκε η Βόρεια Εύβοια. 512.000 στρέμματα δάσους και αγροτικών εκτάσεων. Μιλάμε για την μεγαλύτερη καταστροφή στην Ελλάδα από την ίδρυση του ελληνικού κράτους, που ξεκίνησε από μία και μόνο εστία φωτιάς. Η κυβέρνηση πρόβαλε συνεχώς και για μέρες αυτό που θεωρούσε ότι ήταν η βασική της επιτυχία στη διαχείριση αυτής της σύμφορας. Κανένας νεκρός. Αλήθεια. Πότε λογίζεται κανείς ως απώλεια? Μόνο όταν πάψει να ανασένει? Και πώς ονομάζεται κάποιος που η πυρκαγιά έχει κάψει τα πάντα γύρω του και έχει αποτεφρώσει τους βασικούς του πόρους ζωής, την ελπίδα του, τα όνειρά του? Αυτή η φωτιά δεν ήταν αυτό που παρουσιάστηκε από τα μέσα. Δεν ήταν η ανίκητη φωτιά. Δεν ήταν μια φωτιά που δεν έσβηνε. Εμείς εδώ καταφέραμε και να ελέγξουμε μόνοι μας, το παραλαμβάνω, μόνοι μας, εκείνο το βράδυ, να ελέγξουμε, να μην μπει στο χωριό, και στο τέλος καταφέραμε να σώσουμε και δάσους. Αυτό είναι μια τεράστια απόδειξη πως το 112 δούλεψε αρνητικά. Πως το 112 δημιούργησε μια ψυχολογία λάθος και κατάφερε να φέρει αυτή την καταστροφή. Εγώ μέχρι ένα σημείο πίστευα ότι καήκαμε με δόλο. Συνεχίζοντας να παρακολουθάω το θέμα, βλέπω ότι τελικά δεν καήκαμε με δόλο, καήκαμε από καθαρή ανικανότητα. Είναι τόσο εμφανές ότι οι άνθρωποι είναι ανίκανοι, που δεν έχουμε καμιά ελπίδα με αυτούς. Αυτό λοιπόν είναι το σπίτι, ό,τι απόμεινε από αυτό, όχι στις παλιές του δόξες. Είναι τα ντουβάρια, κάηκαν όλες οι αναμνήσεις, τα βιβλία μας, τα απομεινάρια της γιαγιάδες που είχαν φτάσει εδώ με κόπο, κάποια από αυτά από την πόλη, πάει λέγοντας. Και έγινε μέσα σε μια νύχτα από μια φωτιά η οποία τίποτα, ήταν μια ήπια φωτιά με πολύ χαμηλό άνεμο, έτσι που μετά σκεφτόμασταν, μα καλά, γιατί το κάνανε?
Η πρώτη σκέψη ήταν ότι το κάνανε για να βάλουν ανεμογεννήτριες, όλα αυτά που έλεγε ο κόσμος, ότι μα θέλουν να κάνουν αυτό και εκείνο και τ' άλλο. Μπούρδες. Τίποτα από αυτά δεν θέλουν να κάνουν. Ήταν ανίκανοι να τις σβήσουν. Είναι πάρα πολύ απλό. Γιατί κάηκαν τα σπίτια στη μέση των χωριών? Γιατί μπήκανε μέσα και κενώσαν τα χωριά από την πρώτη στιγμή. Κενώσαν τα χωριά με το μόνο αδικό πράγμα που σκεφτόταν στο μυαλό τους, να μην θενήσουμε θύματα. Να μην έχουμε ένα δεύτερο μάτι. Να μην έχουμε μια κατάσταση σαν το 2007 κάτω στην Πελοπόννησο. Να μην έχουν την πολιτική ευθύνη για τους θανάτους δηλαδή του κόσμου. Αυτό το καταφέρανε. Και από τώρα και στο εξής, όσο περνάει ο καιρός και ο χρόνος, θα βιώνουμε και νέα προβλήματα και νέα ζητήματα. Οι πηγές μας, τα νερά μας, θα υπάρχουν, θα μας δίνουν νερό. Θα συζητάμε μεταξύ μας κάθε μέρα, αλλά όταν κοιτιόμαστε στο τέλος στα μάτια, ουσιαστικές λύσεις δεν μπορούμε να βρούμε. Η φωτιά ξεσπά το απόγευμα της 3ης 3 Αυγούστου στη Δάφνη με σχετική άπνοια. Παρόλο που τις πρώτες ώρες έδειχνε πως πρόκειται για μια εύκολα διαχειρίσιμη φωτιά, την επόμενη μέρα η επέκτασή της οδήγησε στην προληπτική εκένωση συνολικά 8 χωριών με απόφαση του συντονιστικού που συνεδρίασε στη Λίμνη. Μέχρι το βράδυ της Τετάρτης, η φωτιά είχε αναπτύξει 4 μεγάλα μέτωπα που κινούνταν προς διαφορετικές κατευθύνσεις. Πολύ σύντομα, η κατάσταση ξέφυγε από κάθε έλεγχο με συνεχείς αναζωπυρώσεις. Κανένας νεκρός. Μία φράση που θα γινόταν εφιάλτης, στοιχειό για αυτούς που έχασαν στη φωτιά, μπορεί όχι τη ζωή τους, αλλά ό,τι την έκανε βιώσιμη, ό,τι της έδινε νόημα. «512.000 στρέμματα κάηκαν ολοσχερός. Το 60% αυτών ήταν δάσος. Υπολογίζεται ότι 7 με 10 εκατομμύρια κονοφόρα δέντρα χάθηκαν. Το υπόλοιπο 40% ήταν καλλιέργειες, ελαιώνες, αμπελώνες. Εδώ συναντούσαμε το μεγαλύτερο πληθυσμό χαλέπι που πέφτει στη χώρα, έλατα, βελανιδιές, κέδρους, καστανιές. Η ανάγκη για να δημιουργηθεί η ομάδα ήρθε μέσα από μια πρόταση από κάποια παιδιά της παρέας μας, εκεί που πήραμε το καφεδάκι μας, να δημιουργήσουμε μια ομάδα που θα ασχολείται με τη δασοπροστασία, δασοπυρόσβεση, γενικά με το περιβάλλον, τη χλωρίδα και την πανίδα και τον συνάνθρωπό μας. Το σκεφτήκαμε και αποφασίσαμε να τη δημιουργήσουμε. Το 2008 ενταχθήκαμε στην πολιτική προστασία. Η ομάδα μας ασχολείται με τις πλημμύρες, ασχολείται με τον σεισμό, έχει ένα μεγάλο φάσμα ενεργειών που μπορεί να καλύψει. Είμαστε γύρω στα 40 μέλη, έχουμε 2 πυροσβεστικά αυτοκίνητα, ένα μικρό και ένα μεγάλο. Την Πέμπτη το βράδυ, ξημερώματα Παρασκευής, τα πύρινα μέτωπα δημιούργησαν ένα δραματικό σκηνικό που εκτινόταν από τον Ευωικό κόλπο μέχρι το Αιγαίο. Το ένα μετά το άλλο τα χωριά εκενώνονταν. Παρά τις εντολές, αρκετοί κάτοικοι παρέμεναν στα σπίτια τους, ελπίζοντας να σώσουν όσα δεν θα μπορούσαν οι πυροσβεστικές δυνάμεις όταν και όποτε ενεργούσαν. Η Λίμνη, ο Μουρτιάς, οι Κεχριές, η Δάφνη και οι Ροβιές είδαν τις φλόγες να επιστρέφουν.
οι κάτοικοι εκλιπαρούσαν για ενίσχυση των υπτάμενων μέσων πυρόσβεσης, ενώ υπήρχαν πολλές καταγγελίες για ολιγορία των επίγειων πυροσβεστικών δυνάμεων. Το σχέδιο αφορούσε ένα και μόνο σενάριο. Κανένας νεκρός. Δυστυχώς είμαι από το χωριό που ξεκίνησε το κακό, τη Δάφνη. Εκεί μεγάλωσα, εκεί ζω. Ήμασταν τυχεροί άτυχοι να βιώσουμε την πυρκαγιά 3 απανωτές φορές. Ναι. Πέρασε φωτιά 3 φορές στο χωριό μας. Αλλά κατά το δόγμα είμαστε ζωντανοί. 0 νεκροί στο χωριό μας. Ζωντανοί νεκροί φυσικά. Φωτιά πέρασε 3 φορές με 0 μποφόρ. Ήμασταν από τα λίγα χωριά που αγνοήσαμε την αστυνομική επιβολή να εκκοινωθεί το χωριό μας. Περάσαμε από το μονοπάτι και ξανά πάλι πίσω να σώσουμε ό,τι γινόταν. Και τα καταφέραμε. Δεν κάηκε σπίτι στο χωριό μας. Ένα. Και χωρίς καμιά βοήθεια φυσικά. Και κάθε αναζωπήρωση που βλέπαμε και καλούσαμε σε βοήθεια, η βοήθεια δεν ερχόταν. Ή όταν ήρθε δεν είχε νερό. Ή πάλι μας έλεγαν δεν έχουμε αυτή τη στιγμή οδηγία σε 5 λεπτά. Σε 10 λεπτά. Ποτέ. Όταν τέλειωσε το κακό, κάτσαμε εκεί στον καφενέ και τα λέγαμε. Σαν οικογένεια, σαν φαμίλια. 4:35 το απόγευμα ξεκίνησε η πρώτη φωτιά. Η αφετηρία του κακού. Έξω από το χωριό μας, στο δάσος. Το οποιοδήποτε πυροσβεστικό όχημα που ήρθε για βοήθεια ήταν μετά από 40 λεπτά περίπου. Και σημειώνω για όσους δεν το ξέρουν, έξω από το χωριό μας, ούτε καν στο χιλιόμετρο, υπάρχει κλιμάκιο της πυροσβεστικής. Ανοίγαμε αντιπυρικές ζώνες με τη βοήθεια μηχανημάτων. Σταμάταγε η φωτιά το βράδυ. Την επόμενη μέρα το πρωί, επειδή δεν υπήρχε πυροσβεστική επέμβαση, πέρναγε 50 μέτρα ζώνη αντιπυρική. Την επόμενη μέρα ξανά τα ίδια. Μπαίναν μέσα οι δασεργάτες, κόβανε ζώνη, κόβανε τα πεύκα, σβήναν τη φωτιά μαζί με ό,τι μέσα υπήρχαν εκεί πέρα. Πάλι την επόμενη μέρα το πρωί, δηλαδή η φωτιά θα μπορούσε από την πρώτη μέρα μέχρι και την τελευταία να έχει σβήσει 50 φορές. Παρακολουθούσαμε τα γεγονότα και ένα ήταν σαφές. Το μοναδικό σχέδιο που εφάρμοσε η πολιτεία ήταν οι διαδοχικές εκενώσεις χωριών. Προκάλεσε έκπληξη στους πολίτες η πρωτοφανής παραδοχή των αρχών πως αδυνατούσαν να διασφαλίσουν ακόμη και τη στοιχειώδη προστασία σε κομμοπόλεις, στο βασικό αστικό ιστό όπως η λίμνη. Πέραν τούτου, τίποτε άλλο. Κανένας νεκρός. Και πώς ζει κανείς όταν έχει χάσει ουσιώδη συνδετικά στοιχεία με τη ζωή. Λες και ζωή είναι μόνο να ανασένεις. Για τον άνθρωπο της γης, για τον άνθρωπο που το σπίτι του ακουμπάει στο χώμα, το δάσος δεν είναι μόνο οξυγόνο και βόλτα αναψυχής για το Σαββατοκύριακο, δεν είναι μόνο αξιοθέατο. Όταν ξεκίνησαν να μας λένε 6 ώρες και 4 ώρες πριν φτάσει η φωτιά, να παρατήσουμε τα χωριά μας, να παρατήσουμε τα σπίτια μας, να παρατήσουμε τις περιουσίες μας, όσοι στην αρχή το έκαναν, καήκανε. Εμείς που μείναμε στους τόπους μας, που παρακούσαμε, κάναμε ανυπακοή, δεν τους ακούσαμε, μείναμε στον τόπο μας, σώσαμε τα σπίτια μας και τις περιουσίες μας. Αυτό που ενδιέφερε την κυβέρνηση είναι να μην έχει πολιτικό κόστος, να μην έχει έναν νεκρό. Στα αυτιά μας αντιχούν ακόμα 2 λέξεις. Εκενώστε,
εγκαταλείψτε, εκενώστε τα σπίτια σας, εγκαταλείψτε τα χωριά σας. Εσείς θα εγκαταλείπατε το σπίτι σας. Οι φωτιές ήρθαν και λειτουργήσαν σαν ένας μεγάλος μεγεθυντικός φακός και ανέδειξαν το πόσο ξεχασμένη ήταν η Βόρεια Εύβοια από την πολιτεία. Επικίνδυνο οδικό δίκτυο για να φτάσει κάποιος εδώ, ντόπιος ή τουρίστας. Υποτυπώδης πρωτοβάθμια περίθαλψη. Νέες οικογένειες με παιδιά που βλέπουν την προοπτική να χάνεται και τρέπονται σε φυγή. Τα σχολεία να κλείνουν το ένα μετά το άλλο, γιατί ο αριθμός των παιδιών δεν είναι ικανός να τα κρατήσει ανοιχτά. Και εμείς να ακούμε συνέχεια εκενώστε, εκενώστε. Και κανείς αρμόδιος δεν εκένωσε την καρέκλα του για να μας απαλλάξει από το βάρος της ανικανότητάς του. Φαράκλα, ροβιές, τσαπουρνιά, κοκκινομιλιά, αχλάδι, μερικά μόνο από τα χωριά που είδαν τις φλόγες να περνούν από μέσα τους. Κάτοικοι, εθελοντές και πυροσβέστες προσπαθούσαν για μέρες να ελέγξουν την φωτιά. Ανάμεσά τους και ξένοι πυροσβέστες από την Ουκρανία, τη Σερβία, τη Ρουμανία, τη Σλοβακία, την Πολωνία και τη Μολδαβία. Άνθρωποι με λάστιχα, κλαδιά και κουβάδες προσπαθούσαν να σώσουν τα σπίτια τους. Πλοία έφευγαν με κατοίκους από τη Λίμνη και τα Βασιλικά προς τη στερεά Ελλάδα και τη Σκιάθο, πλέοντας σε μία θάλασσα κόκκινη, καθρέφτη της φωτιάς. Οι καπνοί που ξεκινούσαν από την Εύβοια έφταναν στην Πελοπόννησο, τη Λάρισα, τα ανατολικά νησιά του Αιγαίου. Όλη η Ελλάδα παρακολουθούσε συγκλονισμένη να εξελίσσεται μία οικολογική καταστροφή άνευ προηγουμένου. Και τότε ήταν που φύσηξε ένας αέρας συμπαράστασης, υψώνοντας ένα τεράστιο κύμα αλληλεγγύης που αγκάλιασε τη Βόρεια Εύβοια. Παντός είδους υλικά, χαρτικά, καθαριστικά, σχολικά, νερά, τόνοι τροφίμων και ζωοτροφών κατέφθαναν από κάθε γωνιά της χώρας. Ιδιώτες, επιχειρήσεις, δήμοι, οργανώσεις, σύλλογοι, εκείνη την έκτακτη, επίγουσα στιγμή, συναισθηματικά και αυθόρμητα ανταποκρίθηκαν. Εγώ είδα ανθρώπους να δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά. Δεν έχω παράπονο από την χαμηλόβαθμη πυροσβεστική. Απέναντίας μπορώ να πω ότι όταν αφέθηκε ή όταν δεν υπάκουσε και αυτή, τα πήγε πάρα πολύ καλά. Εδώ όλοι θέλαμε να ρίξουμε το ελικοπτεράκι. Εκείνο το αστείο ελικόπτερο που έδινε εντολές από πάνω. Ξέραμε ποιος αυτό. Όταν έχεις 9 μέρες φωτιά και χωρίς πετρέλαιο θα μείνεις και θα σου καεί η μάνικα και όλα θα γίνουν. Το θέμα είναι να έχεις διάθεση. Το θέμα είναι να ξέρεις τι δουλειά κάνεις. Εγώ είδα κόσμο που ήξερε. Είναι πολύ λάθος ότι δεν έχουν πυροσβεστική και θα πρέπει να φέρουμε από Ρουμανία και από δεξιά και αριστερά. Προχθές κουβέντιαζα με έναν πυροσβέστη και μου λέει: εγώ φίλε, εκεί δεν ξανακάθω. Το εκεί είναι το σπιτάκι που είδατε όπως ερχόσασταν. Της πυροσβεστικής. Δεν μπορώ να ξανακάτσω εκεί γιατί θα μαζεύω μούτζες και δεν το δικαιούμαι. Δεν φταίω εγώ γι' αυτό. Και πραγματικά δεν φταίει. Γιατί εμείς οι άνθρωποι είναι φίλοι μας, είναι γνωστοί μας, έχουμε δουλέψει πολλές φορές μαζί, δουλέψαμε και τώρα. Την τρίτη μέρα της πυρκαγιάς κληθήκαμε από την πυροσβεστική να πάμε να επιχειρήσουμε στην καλή πηγή. Ήταν το δυσκολότερο κομμάτι και το πιο κρίσιμο. Να ανακόψουμε την πορεία της φωτιάς που ήταν προς το όρος Κανδύλη.
να μην καεί, γιατί από εκεί και ύστερα δεν θα ξέραμε τι θα γινόταν και πού θα φτάναμε. Ανεβήκαμε με τα οχήματά μας και με 10 άτομα προσωπικό. Εκεί που πήγαμε το σημείο ήταν δύσκολο, ήταν δύσβατο και οι συνθήκες ήταν απερίγραψες. Δεν μπορούσαμε να επιχειρήσουμε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Καλέσαμε μηχανήματα της περιφέρειας, κομματουργικά, τα οποία έκαναν έργο για διάνοιξη ζωνών και δρόμων για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στη συνέχεια εμείς. Καταφέραμε με δίκτυα 200 και 300 μέτρων και με τη βοήθεια και άλλων εθελοντών και Ουκρανών πυροσβεστών, μετά από ένα τριήμερο αγώνα, να θέσουμε υπό έλεγχο την πυρκαγιά στο σημείο αυτό. Ευτυχώς κόψαμε τη φωτιά, μπορέσαμε να την καταφέραμε μέσα σε τρομακτικές συνθήκες και δεν πέρασε προς τα δω για να κάψει το υπόλοιπο. Αυτό το φυλάμε φέτος σαν κόριο οφθαλμού. Θα δούμε τι μπορούμε να καταφέρουμε. Θα δείξει το τέλος. Τη δεύτερη προς τρίτη μέρα της μεγάλης πυρκαγιάς καταλάβαμε ότι υπήρχαν ελλείψεις στον κόσμο, από νερά, από φαγητά, από διάφορα. Γι' αυτό σκεφτήκαμε να κάνουμε ένα κάλεσμα μέσω των σελίδων μας στο Facebook και στο Instagram, να ζητήσουμε βοήθεια από τον κόσμο. Η ανταπόκριση ήταν άμεση και τεράστια. Ερχόταν ταλίκες, ερχόταν φορτηγά ασταμάτητα, με τεράστιες ποσότητες πραγμάτων από εταιρείες και από ιδιώτες, που μπορεί να έφτασε στους 100 και βάλε τόνους. Μόλις άρχισε να έρχεται αυτός ο όγκος των πραγμάτων, κάπου ταρακουνηθήκαμε. Αλλά ευτυχώς κρατήσαμε την ψυχραιμία μας και τα πράγματα πήγαν όπως έπρεπε να πάνε και το αποτέλεσμα ήταν αυτό που έπρεπε να ήταν. Τίποτα δεν ήταν ίδιο την επόμενη μέρα στη Βόρεια Αίδεια. Ακόμα και όταν άρχισαν να καταφτάνουν εδώ εθελοντές από όλη τη χώρα και σταματούσαν στις πόρτες και άφηναν τσάντες με πράγματα. Αυτοκίνητα, μικρά και μεγάλα, με πινακίδες από τη Θεσσαλονίκη, από τα Γιαννιτσά, από την Πάτρα, από την Κρήτη, άγνωστοι. Αλληλέγγυος κόσμος έφτανε εδώ κάθε μέρα. Και οι γιαγιάδες στο χωριό γέμιζαν τα χέρια τους με 2 ντομάτες που πήγαν στο σπίτι από τον κήπο, για να ανταποδώσουν το καλό που τους γινόταν. Γιατί οι άνθρωποι ήταν οικοκυρέοι. Δεν ήταν πέτες. Οι άνθρωποι της Εύβοιας γνωρίζουν πολύ καλά ότι ο τόπος τους δεν αποτέλεσε ποτέ προτεραιότητα του κρατικού μηχανισμού. Παρότι οι παραλίες της αποτελούν τον κύριο σαββατοκυριακάτικο καλοκαιρινό προορισμό των Αθηναίων, οι υποδομές της είναι ανύπαρκτες. Η ανεργία μαστίζει την πόλη της Χαλκίδας και τα χωριά. Στο βόρειο τμήμα του νησιού οι κάτοικοι πάλευαν να τα καταφέρουν μέσα από τον τουρισμό, τη κτηνοτροφία, τη μελισσοκομεία και τη συλλογή ρητίνης. Όλα αυτά που η πυρκαγιά ανέτρεψε, βυθίζοντάς τους στην απελπισία. Οι προεκτάσεις της καταστροφής είναι πολλές. Τα πεύκα κάηκαν και η ρητίνη πλέον δεν υπάρχει. Το δάσος θα χρειαστεί περισσότερα από 30 χρόνια για να την παράξει και πάλι. Το μέλι πεύκο από τη Βόρεια Εύβοια δεν θα είναι δυνατόν να συλλεχθεί για σχεδόν 3 δεκαετίες. Οι κτηνοτρόφοι έχασαν τα κοπάδια τους
και όσα από αυτά επιβίωσαν δύσκολα μπορούν πια να τα σιτήσουν. Εκτός από τα παραγωγικά, στάχτη έγιναν και αμέτρητα άλλα ζώα, ερπετά, πουλιά και έντομα, όπως σκίουροι, σκαντζόχυροι, κουνάβια, φίδια, σαύρες, πέρδικες, τσαλαπετινοί, κοτσίφια, αράχνες, πεταλούδες, λιβελούλες. Άνευ σημασίας. Κι όμως, σημαντικό κομμάτι του κύκλου της ζωής και της ισορροπίας. Όσο για τον τουρισμό, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Η εικόνα των καμένων δέντρων πληγώνει, θα λειτουργήσει αποτρεπτικά τα επόμενα χρόνια. Δεν είναι λίγοι αυτοί, ακόμα και κάτοικοι της Χαλκίδας, που λένε ότι θα περάσουν χρόνια για να αντέξουν να πάνε και πάλι στη Βόρεια Εύβοια. Και εκεί πέρα πάνω υπήρχε και η θεωρία ότι η ανθρώπινη ζωή είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Αυτή είναι που πρέπει να σώσουμε. Λες και δεν είναι ανθρώπινη ζωή ο άνθρωπος που θα μείνει μετά για 10 χρόνια να μην έχει δουλειά. Ποια 10? Οι ρετσινάδες δεν θα ξαναυπάρξουν σαν επάγγελμα, έχει τελειώσει στην Εύβοια. Γιατί αν μετά από 20 χρόνια δίνει το πεύκο τέτοιο, σιγά μην έχουν μείνει ρετσινάδες. Οι κτηνοτρόφοι πόσα χρόνια θα κάνουν για να μπορούν να ξαναβγούν έξω? Έτσι όπως απαγορεύεται, και είναι λογικό να απαγορεύεται για να ξαναυπάρχει δάσος. Για να μην πιάσουμε τις διάφορες κατηγορίες των επαγγελμάτων, οι περισσότεροι άνθρωποι που ήταν εδώ πέρα χάσανε τη δουλειά τους. Κάποιοι χάσανε τα σπίτια τους, όπως εμείς. Εμάς η ζωή μας σώθηκε. Προφανώς ζούμε για να μπορούμε να μιλάμε. Αλλά ζούμε χωρίς πια μια προοπτική, χωρίς μια δυνατότητα. Διανύσαμε τον πρώτο χειμώνα. Τον πρώτο χειμώνα μετά τις φωτιές. Όλα δύσκολα πια. Νέες δυσκολίες, νέα προβλήματα. Μόνο ένας Θεός ξέρει πώς φτάσαμε να υπάρχουμε και να είμαστε εδώ ακόμα. Όλα νοπά, αλλά πρώτο καιρό, τις πρώτες εβδομάδες, όλοι είχαμε σκεφτεί με τι τροφές θα ταΐσουμε τα ζώα και πού θα τα ξεχειμονιάσουμε, πού θα τα στεγάσουμε μετά από αυτή την καταστροφή που συνέβη. Ευτυχώς, και να είναι καλά οι άνθρωποι, πολίτες, θελοντές, συλλογικότητες και επιχειρηματίες ακόμη, εταιρείες, ήρθαν, έστειλαν και μας βοήθησαν. Η αλήθεια είναι, αυτοί έσωσαν την παρτίδα και κατάφεραν τα ζώα της περιοχής να βγάλουν το χειμώνα. Απ' την άλλη, η πολιτεία συνεχίζει και ταΐζει τα ζωντανά μας με υποσχέσεις, με μεγαλοπρεπή πλάνα και μελέτες, σχέδια για την ανασυγκρότηση του τόπου και ανασυγκρότηση. Εκτός από τα ζητήματα τα κτηνοτροφικά και το πρόβλημα της καθημερινότητας για επιβίωση, είναι και η άγρια πανίδα μας. Πληθυσμός ζώων και πτηνών που χάσαμε σε όλο αυτό το απέραντο νεκροταφείο. Το μοναδικό είδος που ουσιαστικά δεν μειώθηκε ο πληθυσμός του είναι ο αγριόχειρος, γιατί από τη φύση του ως μετακινόμενο είδος έτρεξε και έψαξε να βρει μη καμένες εκτάσεις για να γλιτώσει. Αλεπού, η λαγή, άλλα μικρά θηλαστικά, γεράκια, χελώνες, μόνο πτώματα. Ακόμη και σήμερα που συζητάμε, περπατάμε στο δάσος και βλέπουμε κουφάρια ζώων, πτηνών. Μόνο σε πολύ άσχημα όνειρα στο παρελθόν θα μπορούσαμε να δούμε τέτοιες εικόνες. Τώρα ποια είναι η καθημερινότητά μας.
Αν η μελισσοκομεία είχε έναν παράδεισο, αυτός θα ήταν η Βόρεια Εύβοια. Το 70% της πανελλήνιας παραγωγής μελιού είναι το πευκόμελο. Και το 65% του πευκόμελου υπήρχε εδώ, στη Βόρεια Εύβοια. Πευκόμελο παγκόσμια συναντάμε μόνο σε 3 χώρες και αυτές βρίσκονται στη λεκάνη της Μεσογείου, στην Ελλάδα και στις γειτονικές Τουρκία και Ιταλία. Τώρα πια έχει μείνει μόνο ένα μέρος εδώ στην Κεντρική Εύβοια, στη Χαλκιδική και στη Θάσο. Υπολογίζεται ότι χάθηκαν πια 10.000 τόνοι πευκόμελου το χρόνο. Ήταν αρκετά δύσκολο να βλέπεις το δάσος να καταστρέφεται, να βλέπεις τη ζωή σου να καταστρέφεται, αλλά υπήρχε και μια ικανοποίηση ότι δεν εγκαταλείψαμε, δεν υπακούσαμε, δεν προσκυνήσαμε και καταφέραμε να σώσουμε τα σπίτια μας. Η καταστροφή για μας είναι μεγάλη. Είμαστε ένα χωριό που ζούσε, που η οικονομία του ήταν άρρηκτα συνδεδεμένη με το δάσος. Αρκεί να σας αναφέρω ότι από στην περσινή χρονιά που δεν είχαμε τέτοια προβλήματα, ο συνεταιρισμός παρέδωσε 270 τόνους ρετσίνα και φέτος 15 με το ζόρι. Το πρόβλημα που πιθανότητα θα αντιμετωπίσει το χωριό των ελληνικών, όπως όλα τα χωριά, θα είναι η εγκατάλειψη. Αν δεν έχεις τρόπο να ζήσεις, αφού ζούσαμε από το δάσος, θα έχουμε ένα τεράστιο θέμα να συνεχίσουμε να μένουμε εδώ. Θα κάνουμε τα πάντα για να μείνουμε, αλλά αυτό δεν ξέρουμε αν θα καταφέρουμε να το πετύχουμε. Έτσι. Αυτό είναι το υπαριθμόν ένα πρόβλημα που υπάρχει. Το πώς θα συνεχίσουμε να ζούμε αφού η οικονομία μας ήταν δασική. Ήταν μισή δασική και ένα κομμάτι της ήταν από τον τουρισμό, αλλά με αυτή την ασχήμια, ποιον τουρισμό. Την περσινή χρονιά η Βόρεια Εύβοια στο κομμάτι του τουρισμού τη χάσαμε, αλλά χάσαμε τα πάντα. Και δεν ξέρω αν μπορεί να ξαναγίνει μια εκκίνηση. Ποιος θα είναι αυτός που θα ξανάρθει το καλοκαίρι να κάνει διακοπές σε έναν τόπο ρημαγμένο. Γιατί όταν ο άλλος κάνει διακοπές υποτίθεται ότι είναι και χαρά. Θέλει να χαρεί, θέλει να γευτεί πράγματα. Εμείς εδώ τα έχουμε χάσει όλα. Είμαστε μια αλυσίδα. Δεν υπάρχει είναι ο ψαράς, είναι οι κτηνοτρόφοι, είναι τα παιδιά που ασχολούνται με τον αγροτικό τομέα. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι πού θα βρουν να πουλήσουν τα προϊόντα τους όταν ο τουρισμός πια δεν θα υπάρχει και δεν θα έχουμε κόσμο εδώ. Πώς θα επιβιώσουμε τα παιδιά που δουλεύουν στις επιχειρήσεις, σε καφέ, σε ξενοδοχεία, σε ενοικιαζόμενα δωμάτια. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι έχουν χάσει τις δουλειές τους.
Οι δυσκολίες και τα προβλήματα πια για τη μελισσοκομεία είναι πάρα πολλά. Λιγόσεψαν τα μέρη που μπορούν να πηγαίνουν οι μελισσοκόμοι. Αυτό σημαίνει ότι εάν στο δάσος υπάρχουν 100 κιλά διαθέσιμου μελιού, είτε έρθουν 10 μελίσια, είτε έρθουν 1000 μελίσια, θα πρέπει να μοιραστούν τη διαθέσιμη κάθε φορά ποσότητα που μας δίνει η φύση, που μας δίνει το δάσος. Και εμείς πρέπει να το σεβαστούμε αυτό. Αυτό σημαίνει μεγαλύτερο συνοστισμό στα δάση, σημαίνει μεγαλύτερο ανταγωνισμό. Όλα αυτά φέρνουν μεγαλύτερη μετάδοση ασθενειών. Η μέλισσες είναι ένας ζωντανός οργανισμός, έχει ασθένειες. Σημαίνει έξαρση στις λαιλασίες των μελισσιών, γιατί όταν δεν υπάρχει διαθέσιμη τροφή, το ένα μελίσι επιτίθεται στο άλλο για να επιβιώσει και να εξασφαλίσει το μέλλον του. Αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η νέα πραγματικότητα. Στη συζήτηση για τις καταστροφικές πυρκαγιές και τα μέτρα αποκατάστασης που πραγματοποιήθηκε στη Βουλή στις 25 Αυγούστου, ο Πρωθυπουργός, κάνοντας αναφορά στα 1 εκατομμύριο στρέμματα πρασίνου, 1.161.650 για την ακρίβεια, που καταστράφηκαν στην Ελλάδα το καλοκαίρι του 2021, τα χαρακτήρισε το πικρό κόστος της περιβαλλοντικής αλλαγής που συνδυάστηκε με έναν επίπονο καύσωνα που άπλωσε τις φωτιές του σε ολόκληρη τη Μεσόγειο. Τι έκανε όμως η πολιτεία για να προστατέψει αυτά τα δάση, γνωρίζοντας όλες τις συνθήκες και τις παραμέτρους που οδηγούσαν με μαθηματική ακρίβεια σε εκτεταμένες πυρκαγιές όπως και έγινε? Με τα έργα και τις αποφάσεις της ή την έλλειψη αυτών, συνετέλεσε στο να επιταχυνθεί αυτό για το οποίο οι ειδικοί επιστήμονες προειδοποιούσαν εδώ και χρόνια. Σε άρθρο στο Έθνος της 26 Μαΐου, λίγους μήνες πριν από την πυρκαγιά, σε δήλωση του Προέδρου της Ομοσπονδίας Πυροσβεστικού Σώματος Δημήτρη Σταθόπουλου, αναφέρεται ότι τα μισά πυροσβεστικά οχήματα από τα συνολικά 3.500 που διαθέτει το σώμα είναι ηλικίας 10 έως 20 ετών. Το 15% των οχημάτων έχουν γράψει περισσότερα από 30 χρόνια ζωής και ένα 20% συμπλήρωσε από 20 έως 30 χρόνια. Αν και το 85% του στόλου είναι σε επιχειρησιακή ετοιμότητα, όσο ανεβαίνουν οι ώρες εργασίας, τόσο περισσότερα προβλήματα εμφανίζουν. Λόγω παλαιότητας και πολλών συσσωρευμένων προβλημάτων, βγάζουν συνέχεια βλάβες από τις πρώτες κιόλας φωτιές της σεζόν και ουσιαστικά τίθενται εκτός λειτουργίας. Επίσης, ως Ομοσπονδία Πυροσβεστικού Σώματος, έχουμε ζητήσει αύξηση των οργανικών θέσεων κατά 4.000, προκειμένου να καλυφθούν τα κενά για να βγει η δουλειά και να βοηθήσουμε κοινωνία και πολιτεία. Στο ίδιο άρθρο, ο Νικήτας Φραγκισκάκης, πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Δασολόγων Δημοσίων Υπαλλήλων, δηλώνει: «Οι ανάγκες μας είναι διπλάσιες και τριπλάσιες σε σχέση με την ετήσια χρηματοδότηση για την αποσυμπίεση της καύσιμης ύλης και τα χρήματα έρχονται πάντα καθυστερημένα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, όταν ξεκινάει η αντιπυρική περίοδος, να μην είναι έτοιμα τα δασαρχεία, να μην έχουν κάνει όλες τις ενέργειες που πρέπει εν ώψη της αντιπυρικής περίοδου. Υπάρχει πολύ καύσιμη ύλη μέσα στα δάση και δεν γίνονται οι απαιτούμενες ενέργειες λόγω υποχρηματοδότησης ετών. Και αυτό μας προβληματίζει. Αδύναμο κρίκο στην αντιπυρική προστασία αποτελεί και το ότι από τους 1.200 δασολόγους δεν έχουν μείνει ούτε 500. Σε σχετικό άρθρο της Καθημερινής της 17 Αυγούστου διαβάζουμε:
Το δασαρχείο στη λίμνη Ευβοίας προκήρυξε διαγωνισμό για την αντιπυρική προστασία στις 19 Ιουλίου, 2 εβδομάδες πριν από την εκδήλωση της Μεγάλης Πυρκαγιάς. Επίσης, στο ίδιο άρθρο διαβάζουμε ότι οι ψηλόβαθμοι αξιωματικοί της πυροσβεστικής αναφέρουν ότι στους φορείς της αυτοδιοίκησης διατέθηκαν περιορισμένοι πόροι για έργα πρόληψης και συμπληρώνουν ότι δεν υπάρχει μηχανισμός που να ελέγχει πώς αυτοί οι πόροι διατέθηκαν και εάν πράγματι έγιναν οι απαραίτητοι καθαρισμοί. Έμπειρα στελέχη του πυροσβεστικού σώματος περιγράφουν στο προαναφερθέν άρθρο ότι πολλές από τις αποφάσεις για την κατανομή των πυροσβεστικών αεροπλάνων και ελικοπτέρων ελήφθησαν όχι από τους αρμόδιους αξιωματικούς, αλλά από την πολιτική ηγεσία, οδηγώντας σε επιχειρησιακά λάθη. Ενώ, στο ίδιο άρθρο, κυβερνητικά στελέχη που μίλησαν υπό τον όρο της ανωνυμίας εκφράζουν δυσφορία για τις αποφάσεις και τη στάση που τήρησαν εν μέσω της κρίσης κορυφαία στελέχη της πυροσβεστικής. Και μετά βρεθήκαμε σε μια κατάσταση που έρχεται ένα μετανοημένο σε εισαγωγικά κράτος και σου λέει ναι, καήκατε, ήταν οι συνθήκες τέτοιες, δεν μπορούσαμε, υπήρχε πολύ μεγάλη δυσκολία να τα καταφέρουμε, υπήρχαν πάρα πολλές φωτιές σε όλη την Ελλάδα και, ναι, και το σπίτι σας κάηκε και το ξυλουργείο σας κάηκε και η ζωή σας καταστράφηκε, αλλά μην ανησυχείτε, θα κάνουμε μια τόσο καλή ανοικοδόμηση που μετά θα πάνε όλα τέλεια. Αυτό δεν νομίζω θα το δούμε. Ούτε εμείς, ούτε τα παιδιά μας. Πρέπει κάτι να κάνουμε, δεν πρέπει να το αφήσουμε έτσι. Έχουν δημιουργηθεί διάφορες ομάδες, κινήσεις, μαζευόμαστε, κατεβήκαμε στην Αθήνα, μαζεύονται στα διάφορα χωριά για να δούνε τι μπορούν να κάνουν. Δεν φτάνει. Πρέπει να κάνουμε κάτι παραπάνω. Πρέπει να πάρουμε λίγο περισσότερο τα πράγματα στα δικά μας χέρια. Πώς θα γίνει αυτό το πράγμα, δεν ξέρω κι εγώ, όπως δεν ξέρουν και οι υπόλοιποι, αλλά πάντως, αν τους αφήσουμε θα μας διαλύσουν εντελώς. Πρόσφατα είχαμε επίσκεψη από τον Πρωθυπουργό στην Ιστιαία. Ήρθε σαν τον κλέφτη, θα έλεγα εγώ. Είπαμε κι εμείς, σαν συντονιστική επιτροπή, ο Αγροτικός, ο Σύλλογος, το Σωματείο των Ρετσινάδων και οι επιτροπές του Αγώνα, να πάμε κι εμείς να ζητήσουμε μάλλον επαφή με τον Πρωθυπουργό. Στείλαμε επιστολή στον Πρωθυπουργό, πήραμε αριθμό πρωτοκόλλου, του βάλαμε τα αιτήματά μας, δεν μπήκανε καν στον κόπο να μας απαντήσουν. Εννοείται ότι δεν μας δεχτήκανε στις διαβουλεύσεις αυτές, παρόλο που λέγανε στο επίσημο πρόγραμμά τους ότι θα έρθουν σε επαφή με τους φορείς της περιοχής. Με ποιους φορείς της περιοχής? Δηλαδή, άμα οι φορείς της περιοχής δεν είναι οι ρετσινάδες, δεν είναι οι αγρότες, δεν είναι οι κτηνοτρόφοι και οι μελισσοκόμοι που πάθανε από τις μεγαλύτερες ζημιές, ποιοι είναι οι φορείς της περιοχής? Αυτό θα ήθελα να... είναι δηλαδή άξιον απορίας. Με ποιους πήγε να συζητήσει ο κύριος Πρωθυπουργός? Με τα επιτελεία του, τα κυβερνητικά που ήρθαν όλα μέσα από την Αθήνα, θα μπορούσαν να το κάνουν και μέσα εκεί στην Αθήνα αυτό το πράγμα. Οι πυροσβέστες δεν σβήνανε. Είχαν εντολή να μην σβήνουνε παρά μόνο σπίτια. Μα του λες, ρε άνθρωπε, άμα πάρει φωτιά το δέντρο δεν θα κάει και το σπίτι? Όχι. Συν ότι ήρθανε, λες, και είχαν έρθει για να κάνουν διακοπές οι πυροσβεστικοί. Με το κοντομάνικο, χωρίς καμιά στολή για να μπουν μέσα στο δάσος. Όσο για αυτό που ακούστηκε, για την εντολή μη κατάσβεσης, αυτό το ξέρουν οι πάντες. Όταν πήγαινε στη φωτιά και έλεγε στον πυροσβέστη γιατί δεν σβήνει, σου έλεγε έχω εντολή μόνο για σπίτια. Άρα δεν είχε εντολή να σβήσει δάσους.
Αυτό εξηγείται ως εντολή μη κατάσβεσης. Πώς αλλιώς να το εξηγήσεις? Είναι κρίμα ότι ο Περιφερειάρχης το πήρε πίσω. Γιατί πραγματικά τόλμησε να πει μια αλήθεια. Κρίμα που τη μάζεψε. Το ξέρουν άπαντες ότι η πυροσβεστική μέχρι ένα σημείο το έλεγε μόνη της, γιατί τα πράγματα ήταν οξυμένα, τα πνεύματα δεν πήγαινε καλά δουλειά, γιατί δεν σβήνεις, γιατί δεν ρίχνεις νερό, γιατί δεν κάνεις, γιατί έχω εντολή να είμαι μόνος στα σπίτια. Δεν έχω εντολή να σβήσω δάσος. Αυτό είναι εντολή μη κατάσβεσης. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Δεν ξέρω αν κάποιος μπορεί να το εξηγήσει κάποιος. Εγώ μόνο έτσι. Εντολή μη κατάσβεσης ξεκάθαρη. Με απότερο σκοπό να βγουν στην τηλεόραση να πούνε ότι δεν είχαμε νεκρούς. Γιατί να έχεις νεκρούς? Σβήσε χωρίς να έχεις. Γι' αυτό εκπαιδεύεσαι. Για τα επιχειρησιακά λάθη ή την ανικανότητα, 3 δηλώσεις του Περιφερειάρχη Στερεάς Ελλάδας, κ. Φάνη Σπανού, αποδίδουν με τον πλέον σαφή τρόπο τη μεγάλη εικόνα εκείνων των ημερών. Στις 19 Αυγούστου πραγματοποιήθηκε έκτακτη συνεδρίαση μέσω τηλεδιάσκεψης στον Δήμο Μαντουδίου Λίμνης Αγίας Άννας. Ο Περιφερειάρχης ανέφερε μια φωτιά που ξεκίνησε νωρίς με ευνοϊκές σχετικά συνθήκες, η οποία όμως υποτιμήθηκε και πρέπει να είμαστε πολύ καθαροί σε αυτό από αυτούς που λαμβάνουν τις αποφάσεις για την ενεργοποίηση του στόλου και στα εναέρια μέσα και τα επίγεια. Μια φωτιά η οποία ξεκάθαρα δεν μπήκε στην προτεραιότητα της κατάσβεσης. Ενώ στην έκτακτη κατεπίγουσα συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου Στερεάς Ελλάδας που πραγματοποιήθηκε στις 24 Αυγούστου, στα Λουτράεδη Ψού ο κύριος Φάνης Σπανός ανέφερε «Κληθήκαμε να σβήσουμε μια φωτιά μόνοι μας, χωρίς αεροπλάνα, χωρίς ελικόπτερα, χωρίς επίγεια πυροσβεστικά μέσα, με πάρα πολλές περιπτώσεις που μαρτυρούν αμέτρητοι συμπολίτες μας ότι τα λιγοστά επίγεια μέσα είχαν εντολή μη κατάσβεσης». Και συμπληρώνει «Σε πείσμα αυτών των εντολών, οι λίγοι και οι ηρωικοί πυροσβέστες δούλεψαν». Επίσης, επιτέθηκε στην ηγεσία της πολιτικής προστασίας, ζητώντας να αναζητηθούν οι ευθύνες όχι για εκδικητικούς λόγους, αλλά για να δικαιωθούν οι πληγέντες. Θέλοντας να τονίσει το μέγεθος της ασυνεννοησίας, είπε χαρακτηριστικά «Είχα πάντα την αίσθηση και τα προηγούμενα χρόνια και με άλλες κυβερνήσεις και με άλλους γενικούς γραμματείς πολιτικής προστασίας ότι για να συνεννοηθεί ένας υπουργός με έναν περιφερειάρχη δεν χρειάζεται να παρεμβάλλεται μία κάμερα, ώσπου και αυτό ενδεχομένως να έγινε απαραίτητο». Μία δήλωση η οποία δυστυχώς αργότερα ανασκευάστηκε. Οι κάτοικοι της Βόρειας Εύβοιας εκείνες τις μέρες πάλευαν να σώσουν τον τόπο τους, τη ζωή τους, το βιός τους. Ένιωσαν στο πετσί τους την κρατική εγκατάλειψη. Την βίωναν ήδη χρόνια πριν. Είχαν από παλιά την αίσθηση ότι η πολιτεία τους είχε εγκαταλείψει. Τώρα πια επιβεβαιώθηκαν. Αφέθηκαν να καούν. Καθώς περνούσαν εκείνες οι φρικτές μέρες, κατάλαβαν πως αν δεν είχαν προσπαθήσει να σώσουν τον τόπο τους, πως αν δεν είχαν δείξει ανυπακοή στις εντολές εκένωσης, ίσως σήμερα η Βόρεια Εύβοια να είχε χαθεί από το χάρτη, αφήνοντας πίσω της μια μαύρη κουκίδα. Κανένας νεκρός, λοιπόν.
προσπάθησε όλο το χωριό, όσοι είχαν δυνατότητα να βοηθήσουν, δεν έφυγε κανένας. Και καταλυτικό ρόλο στην προσπάθειά μας έπαιξε και το πυροσβεστικό που έχουμε, το εθελοντικό, που δεν ξέρω, πρέπει να ήταν κουφό. Δεν άκουγε από εκενώσεις, δεν άκουγε να κάνει πίσω, μάλλον θα ήταν ξεροκέφαλο. Τα έδωσε όλα για να καταφέρει και αυτό να συμμετέχει. Πήγαινε πάντα μπροστά. Δεν είχε επαφή με τον έξω κόσμο, ήταν αφοσιωμένο σε αυτό. Το πυροσβεστικό μας είχε δοθεί από τον Δήμο Αρτεμισίου, γιατί είχαμε θεωρηθεί από τότε, γύρω στο 2000, μετά τις πυρκαγιές του 7, ότι μπορούσαμε να το λειτουργήσουμε και κάποια στιγμή, αν χρειαζόταν, δυστυχώς χρειάστηκε, να προσφέρει έργο. Από τότε ξέραμε ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα και μπορούμε να κάνουμε πράγματα γιατί ακριβώς είμαστε άνθρωποι του δάσους, ζούμε από αυτό, το αγαπάμε, το σεβόμαστε, μας μεγάλωσε. Και μας πονάει. Που κάηκε. Μας πονάει πάρα πολύ. Γι' αυτό δώσαμε τα πάντα. Γιατί μας πονάει και γιατί τα αγαπάμε.